D4 σκηνή 22, λήψη 3, ήχος 28, λεμοντσέλο. D4 σκηνή 6, λήψη 1, ήχος 23, παρφιούμ. Και στο κάνει έτσι μιλάει κάτω. Όχι, έτσι δεν υπάρχει. What? Σκέφτομαι άμα δεν σε βγάλω φωτογραφία με αυτό. Πάει. Βία κρού. Γιο. Διαθυσία. Όλα καλέ. D4 σκηνή 12. 3. Ένα, πηγενικό. Τι να κάνω. Λέω πηγαίνω να ξεκινήσω, θέλω στα ποτά. Θυσίες έχεις κάνει για τη ζωή σου, για κάποιον μέσα. Ξανά, έλα. Και έφυγα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Έγινα λίγο προς αμένα. Αχ, τι Σαν όμορφα. άρπαξες λιγάκι, σαν άρπαξες, μου ναι. Το χλιδάτο μέρος της Ρώμης ήταν η Πομπία. Ποιος μας παίρνει. Πώς πάμε, αντέχουμε. Βεζούβιος, ήχος 7. Δεν φαντάσου να είχε καπνούς. Αν είχε, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα με έφερνες εδώ. Ξεκινάμε. Γιατί εγώ έχω μάτι τώρα, πιστεύω. Δεν θα σε ξεματιάσω. Να σου πω ότι είναι η χώρα του λιμοντσέλο. Ναι, εδώ ανθίζουν. Έχει ιδιαίτερα που κρέμονται λεμοντσέλο, μπουκαλάκια. Να κόψουμε κανένα. Τα λεμόνια είναι τόσα. Άρα το κάπρι και σχολεία έχει και τέτοια. Ναι, τα πάντα. Έχει μια κοινότητα του Κάπρι. Αυτό που φοράς σηκώνεται και ανεμίζει από πίσω. Είναι σαν τις 7,5 εβδομάδες, όχι 9,5. Μας λείπουν δύο. Ναι, μεγάλο κουντεπιέ έχω εγώ. Πλάκα λέει. Γιατί δεν με ρώτησε όμως για το χταπόδι, να του έλεγα να βάλει κάτι άλλο, βρε αδερφέ. Perfetto. Thank you very much. Thank you. Σου πήρε αυτό που θες. Δεν είναι αυτό που θέλω. Αυτό, one second. Ορίστε, να το βρήκα. Δεν είναι το ίδιο. Ποιο είναι αυτό? Δεν είναι το ίδιο. This one. Δεν το πήρες. Να κάτσουμε κάπου. Να, εδώ το ζευγαράκι. Θα κάτσουμε τώρα. Ξανανοίξτε τις κάμερες. Τι πάτησες, καλέ. Στο σκυλί. Δεν της άρεσε πολύ που χάρη στο σκύλο της. Αλήθεια. Ναι. Κοίτα, το καμπανέλι τη Λαπιατσέτα, του 17ου αιώνα. Ψηφιδωτό βλέπω. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Το ξενοδοχείο που βλέπουμε το έφτιαξε η Μαραντονία. Μαραντονία τη λένε. Τι τρώμε? Τα μακαρόνια. Με τι? Τα βλέπω πράσινα. Τι είναι? Τι σου αρέσει, το θέατρο ή η θάλασσα? Το θέατρο ή η θάλασσα. Το θέατρο με τη θάλασσα. Είναι η υγειά μας λοιπόν. Φιλάκια, Καλό καλοκαίρι. Ωραίο. Τέλειο μετά.